the verb I boil. Βράζω. Βράζω. I boil. Βράζω. Βράζω. You boil, singular. Βράζεις. Βράζεις. He, she, or it boils. Βράζει. Βράζει. We boil. Βράζουμε. Βράζουμε. You boil, plural form. Βράζετε. Βράζετε. They boil. Βράζουν. Βράζουν. Βράζω with personal pronouns. I boil. Εγώ βράζω. Εγώ βράζω. You boil, singular. Εσύ βράζεις. Εσύ βράζεις. He, she, or it boils. Αυτός βράζει. Αυτή βράζει. Αυτό βράζει. We boil. Εμείς βράζουμε. Εμείς βράζουμε. You boil, plural form. Εσείς βράζετε. Εσείς βράζετε. They boil. Αυτοί βράζουν. Αυτές βράζουν. Αυτά βράζουν. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.